πούμε να πούμε τις Ελληνίες, ότι τον κτηνοτρόφο τον αγαπάνε κάποιοι περιστασιακά, ανάλογα με τις ανάγκες τους. Το σπίτι του κτηνοτρόφου είναι ο συνεταιρισμός του. Γιατί είναι δικό του. Δεν τον αγαπάει ο συνεταιρισμός, δεν τον αγαπάει, είναι δικός του. Και η τιμή, που εμείς την τιμή την ξέρετε ποια είναι και τι κάνουμε κάθε χρόνο και πώς προσπαθούμε, ευτυχώς, γιατί έχουμε καλά νούμερα, όπως είπαμε, η τιμή είναι ένα από αυτό. Όλα τα υπόλοιπα αναλογιστείτε και ψάχνουμε για περιστασιακά λεπτά που δεν μας δίνουν προοπτική σε εμάς και τα παιδιά μας, είναι λάθος. Γιατί έχουμε κι άλλες παροχές που θα τις πούμε παρακάτω και τις ξέρετε, και έχουμε το πολύ απλό ότι όλα αυτά που θα περιγράψουμε και θα δείτε, τα περιουσιακά στοιχεία δεν ανήκουν σε κανέναν, ανήκουν σε όλους μας. Ενώ στον αυτό που θα μας δώσει το λεπτό παραπάνω, δεν μπορεί να κουμπίσει ούτε το αυτοκίνητό του, ούτε το εργοστάσιό του, ούτε την τσέπη του. Το γνωρίζετε καλά. Εγώ θα τα πω καθαρά, γιατί είμαστε εδώ και θα φύγουμε κάποια στιγμή, αλλά αυτό πρέπει να μείνει. Γι' αυτό δεν πρέπει να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας και να ψάχνουμε για περιστασιακές ευκολίες. Δεν είπα την κερδοφορία. Αν θυμάμαι καλά, η κερδοφορία είναι λίγο πάνω από τα 2 εκατομμύρια. Κοντά στα 2 εκατομμύρια ήταν πέρσι. Εκεί κρατάμε την κερδοφορία του οργανισμού για να μπορούμε να επενδύουμε, όπως θα δείτε παρακάτω, και να έχουμε καλό πρόσωπο και για τα επενδυτικά και για τις τράπεζες. Στέκουμε κάθε χρόνο στη συνέλευση και πρέπει να στεκόμαστε όλοι στη διαχρονική συνεργασία με την εταιρεία Σκλαβενίτης. Μια σχέση εμπιστοσύνης, ειλικρίνειας, διαφάνειας, καθαρότητας και από τις δύο πλευρές. Αυτή η σχέση μας έχει πάει μέχρι εδώ. Γιατί έχουμε ένα καλό μαγαζί που ακούει τις ανάγκες μας, πιστεύει στο ποιοτικό μας προϊόν έναντι κάποιων άλλων και πραγματικά αμοιβόμαστε γι' αυτό και μπορούμε να κάνουμε αυτά που σχεδιάζουμε. Πρώτα-πρώτα να πληρώσουμε μια ικανή τιμή, μια καλή τιμή στον παραγωγό για να μπορεί να μείνει. Είπα για την τοπική αγορά. Ο συνεταιρισμός έχει όλα τα πιστοποιητικά που χρειάζονται. Τα τελευταία πιστοποιητικά και για την Ελλάδα και για το εξωτερικό που θα σας πω παρακάτω τι κάνουμε. Γιατί για το εξωτερικό δεν περνάς έτσι. Στο εξωτερικό, αν δεν έχεις όλα τα πιστοποιητικά στην εντέλεια, δεν βγάζεις ούτε γραμμάριο φέτα. Ειδικά σε κάποιες αγορές της Ευρώπης και της Αμερικής. Και τα βραβεία που παίρνουμε για τα προϊόντα μας, αυτό νομίζω που βλέπετε είναι το τελευταίο βραβείο στις Βρυξέλλες που έγινε πριν κάποιους μήνες. Καλό είναι να τα αναφέρουμε. Προγράμματα προώθησης του συνεταιρισμού. Προγράμματα προώθησης του συνεταιρισμού και του συνεταιρισμού και εκμεταλλευόμενοι τα προγράμματα προώθησης της ΕΔΑΣ, που είναι προγράμματα για να μπορούμε να ταξιδέψουμε το προϊόν στις αγορές του εξωτερικού. Το είχαμε πει στις προηγούμενες συνελεύσεις ότι πλέον ο συνεταιρισμός προσπαθεί να κάνει δύο πράγματα. Προσπαθεί αφενός να φτιάξει ένα brand στην ελληνική αγορά με τα προϊόντα που έχει αλλά και με καινούριους κωδικείς για ευνόητους λόγους. Το brand είναι απαραίτητο για να μένεις εσαΐ στην αγορά. Και αφετέρου να επενδύσει στην εξωστρέφειά του. Αφού η ελληνική αγορά είμαστε καλυμμένοι με το Σκλαβενίτη από αυτή τη συνεργασία, θέλουμε λοιπόν να στηρίξουμε και άλλους παραγωγούς, να κάνουμε μεγαλύτερη παραγωγή και αυτή έχει μόνο έναν δρόμο, το δρόμο του εξωτερικού. Και εδώ πραγματικά έχουμε κάνει θαύματα σε ένα χρόνο. Πολύ απλά, ενώ δεν έχουμε ισχυρή ομάδα εξαγωγών, για το βάρος παραμένει στην αγορά εδώ στην παραγωγή και ένα σωρό ζητήματα που προσπαθούμε να τα φέρουμε γύρω, δεν έχουμε ακόμα την ομάδα αυτή που θα πάει πολύ καλύτερα. Παρ' όλα αυτά όμως έχουμε ανθρώπους φιλότιμους από τη μία και από την άλλη έχουμε το όνομά μας, την ποιότητά μας. Και αυτό μας ανοίγει πόρτες. Ποιος θα τα περίμενε, όπως σας περιγράφω, με μια μικρή και λιτή ομάδα, χωρίς να ρίξουμε χρήματα, ότι ήδη έχουμε συνεργασίες στη Γαλλία με την εταιρεία Μαυρομάτης, που όποιος ξέρει και ακούσει και γνωρίσει, μιλάμε για μια premium εταιρεία που δεν μπαίνει εύκολα μέσα και με δύο ακόμα ανεξάρτητους προμηθευτές. Στη Γερμανία συνεργαζόμαστε με την εταιρεία Γεωργιάδη.
Γεωργιάδης. Στην Αγγλία, σε αυτές τις χώρες θέλουμε ήδη προϊόν το πρώτο εξάμηνο του 26. Πέρσι έγιναν οι επαφές, φέτος έγιναν οι παραγγελίες. Στην Αγγλία με την εταιρεία Όρμος Γρηγορίου, στη Σαουδική Αραβία με μια αλυσίδα 103 καταστημάτων. Στον Καναδά με την εταιρεία Steve Priaris και στις ΗΠΑ 2 πελάτες. Αυτά είναι οι παραγγελίες που ήδη τρέχουν. Προσπαθούμε, η δύναμή μας δεν είναι οι ποσότητες και οι χαμηλές τιμές. Η δύναμή μας είναι η προστιθέμενη αξία, το καλό προϊόν. Άρα προσπαθούμε να μπούμε στις αγορές, σε premium και καλές αγορές. Θέλουν υπομονή, μικρές ποσότητες, αλλά έχουμε την ελπίδα, επειδή το προϊόν το γνωρίζουμε, ότι θα πάμε καλά τα επόμενα χρόνια. Στείλουμε αγορές, για να μπορούμε να τα εξέλθουμε όμως και εμείς παραγωγικά. Το επόμενο διάστημα έχουμε 3 αγορές στόχους ακόμα, σε επόμενο πρόγραμμα που καταθέσαμε και περιμένουμε την έκθεση τον Οκτώβριο προώθηση σε ευρωπαϊκό πρόγραμμα, να το τονίζουμε, επιδοτούμενο κατά 70-80%. Σε Πολωνία, που στοχεύσαμε αυτή τη χώρα για λόγους που η διοίκηση και εδώ η διεύθυνση και όλη η ομάδα έχει κάνει χώρα στόχο. Την Ιταλία, που είναι μια χώρα δίπλα μας και πουλάμε η Ελλάδα 11.000 τόνους φέτα και εμείς δεν έχουμε παρουσία. Και τη Γαλλία, που είναι πάλι μεγάλη χώρα και με άλλους συνεργάτες. Αυτή είναι η στόχη. Αλλά όπως και να έχει εξαγωγές, θα συνεχίσουμε να τις έχουμε σαν προτεραιότητα.